Πρόβλημα 1.49 σχολικού βιβλίου. Στο κύκλωμα του σχήματος 1.47 δίνονται ε ίσον 12V, R ίσον 0, η εσωτερική αντίσταση της πηγής, L ίσον 10 mH, C ίσον 1 μικροφαράντ και R ίσον 20 Ω. Αρχικά ο μεταγωγός βρίσκεται στη θέση Α και το ποινίο διαρρέεται από σταθερό ρεύμα. Τη χρονική στιγμή 0, ο μεταγωγός μεταφέρει τα καρυαία στη θέση Β. Α ερώτημα. Ποιος οπλισμός θα αποκτήσει πρώτος θετικό φορτίο? Πάμε στο σχήμα 1.47, στο οποίο ο μεταγωγός είναι συνδεδεμένος στη θέση Α. Το κύκλωμά μας εδώ λοιπόν αποτελείται από την πηγή, την αντίσταση και το ποινίο. Το ποινίο, όπως ξέρουμε, λόγω επαγωγής αντιστέκεται στη μεταβολή του ρεύματος. Όταν όμως έχουμε πηγή συνεχούς τάσης όπως εδώ, αυτό συμβαίνει μόνο τη στιγμή που θα αρχίσει να διαρρέεται από ρεύμα και λίγο μετά η τιμή του ρεύματος θα σταθεροποιηθεί. Εδώ μας λέει η εκφώνηση ότι το ποινίο διαρρέεται από σταθερό ρεύμα, που σημαίνει ότι έχει περάσει κάθε φαινόμενο επαγωγής και πλέον το ποινίο είναι σαν να μην υπάρχει στο κύκλωμα. Όταν λοιπόν αλλάξουμε θέση στο μεταγωγό, τότε το ρεύμα στο ποινίο θα πρέπει κανονικά να μηδενιστεί, γιατί η πηγή πλέον δεν είναι συνδεδεμένη με το ποινίο. Όμως το ποινίο θα εμφανίσει μια επαγωγική τάση, τέτοια ώστε να εμποδίσει το ρεύμα να μειωθεί, και αναγκαστικά θα στείλει τα φορτία στον πυκνοτή. Δηλαδή τα φορτία, όπως κατεβαίνουν από το ποινίο στο σχήμα μας εδώ στο 1.47, στρίβαν αριστερά και πηγαίνανε προς την πηγή για να ολοκληρώσουν τον κύκλο τους. Τώρα εδώ το κύκλωμα είναι ανοιχτό, άρα αναγκαστικά θα πάνε προς τη μεριά του πυκνοτή. Άρα ο οπλισμός του πυκνοτή που θα αποκτήσει πρώτο θετικό φορτίο είναι ο κάτω στο σχήμα, γιατί η φορά της έντασης του ρεύματος που σχεδιάζουμε είναι η συμβατική φορά, δηλαδή η κίνηση των θετικών φορτίων, η υποτιθέμενη κίνηση. Τα θετικά φορτία λοιπόν, καθώς κατεβαίνουν από το ποινίο, θα πάνε προς τον πυκνοτή, άρα θα αρχίσουν να συσσωρεύονται στον κάτω οπλισμό του πυκνοτή. Και αρχίζει μια ηλεκτρική ταλάντωση στο κύκλωμα του πυκνοτή και του ποινίου. Και μας ζητάει στο β' ερώτημα να γράψουμε τις εξισώσεις που δίνουν την ένταση του ρεύματος και το φορτίο του πυκνοτή σε συνάρτηση με τον χρόνο. Πάμε λοιπόν. Πρώτα κάνουμε μετατροπή στις μονάδες. Το L είναι 10 mH, δηλαδή 10 επί 10 στη μείον 3 H, ίσον 10 στη μείον 2. Ο πυκνοτής είναι 1 μικροφαράντ, δηλαδή 10 στη μείον 6 φαράντ. Και το ρεύμα που διέρεε το ποινίο πριν αλλάξουμε θέση στον μεταγωγό θα είναι και το Ι κεφαλαίο της ταλάντωσης. Θα είναι το μέγιστο ρεύμα που θα διαρρέει το ποινίο και κατά τη διάρκεια της ταλάντωσης. Αυτό το ρεύμα θα το βρούμε από το νόμο του Ωμ για το κύκλωμα το αρχικό, πριν αλλάξουμε θέση στο μεταγωγό. Το κύκλωμά μας είχε τάση πηγής 12V και συνολική αντίσταση 20 Ωμ. Άρα το ρεύμα που διέρεε το ποινίο ήταν 0,6 αμπέρ. Αυτό λοιπόν είναι το Ι κεφαλαίο του ποινίου. Αυτό το Ι που θα έχουμε σαν μέγιστο στην ηλεκτρική ταλάντωση που ακολουθεί στο κύκλωμα πυκνοτή και ποινίου. Από τον τύπο ίσον ωμέγα ίσον 2π διατάφ υπολογίζουμε την κυκλική συχνότητα. 2π προς 2π ρίζα ελσέ, φεύγουν τα 2π, αντικαθιστούμε την τιμή του συντελεστή αυτοπαγωγής και της χωρητικότητας του πυκνοτή και παίρνουμε ότι η κυκλική συχνότητα θα είναι 10 στην τετάρτη ράντα ανά σεκόντ. Έχουμε λοιπόν το μέγιστο ρεύμα. Έχουμε την κυκλική συχνότητα, άρα μπορούμε από τη σχέση Ι ίσον ωμέγα επί Q να υπολογίσουμε το μέγιστο ρεύμα το μέγιστο φορτίο που θα αποκτήσει ο πυκνοτής. Ι δια ωμέγα. 6 επί 10 εις τη μείον 5 κουλόμπ. Πρέπει τώρα να φτιάξουμε τις εξισώσεις. Προσοχή! Οι εξισώσεις που μας δίνει το βιβλίο είναι Q ίσον Q κεφαλαίο συνημήτωνο ωμέγα τ και I ίσον μείον I κεφαλαίο ημίτωνο ωμέγα τ. Αυτές οι εξισώσεις λοιπόν δεν ισχύουν εδώ. Γιατί? Το βιβλίο μας περιγράφει ότι η ταλάντωση ξεκινάει έχοντας φορτίσει τον πυκνοτή, οπότε τη στιγμή 0 έχω μέγιστο φορτίο στον πυκνοτή και καθόλου ρεύμα στο ποινίο. Γι' αυτό το φορτίο, η εξίσωση του φορτίου έχει το συνημήτωνο, επειδή το συνημήτωνο ξεκινάει από τη μέγιστη τιμή του, άρα και το φορτίο ξεκινάει από τη μέγιστη τιμή του κεφαλαίου, ενώ το ρεύμα τη στιγμή 0 είναι 0 και γι' αυτό η μεταβολή του είναι ημιτονοειδής. Αυτό δεν ισχύει εδώ. Γιατί τη στιγμή 0 που ξεκινάει η ταλάντωση έχουμε ρεύμα στο ποινίο και καθόλου φορτίο στον πυκνοτή. Άρα το φορτίο μας θα μεταβάλλεται μητονοειδώς, δηλαδή θα ξεκινάει από την τιμή 0.
Οπότε η σχέση θα είναι Q ημίτον ωt. Το Q κεφαλαίο είναι 6 επί 10 σημείων 5 επί ημίτονο 10 στην τετάρτη T, οι τιμές που έχουμε βρει λίγο πριν. Επειδή λοιπόν τη στιγμή 0 και το ρεύμα είναι μέγιστο, το ρεύμα θα μεταβάλλεται συν ημιτονοειδώς. Δηλαδή, Ι ίσον 0,6, η μέγιστη τιμή του ρεύματος, συν ημίτονο 10 στην τετάρτη T. Στην περίπτωσή μας αυτή δηλαδή, το Q θα μεταβάλλεται από την τιμή 0, τη στιγμή 0 και μετά, ενώ το ρεύμα από την μέγιστη τιμή. Το ημίτονο και το συνημίτονο δηλαδή πάνε ανάποδα, γιατί η εταλάντωση ξεκινάει με μέγιστο ρεύμα και μηδενικό φορτίο.